Γεννήθηκα στην Ελλάδα πριν από πολλούς αιώνες. Λάτρεψα τη θάλασσα, το στοιχείο που δίνει ζωή στη χώρα μου. Μιας χώρας που ποτέ δεν έπαψε να παλεύει για την επιβίωσή της. Δεν είναι τυχαίο που σήμερα η Ελλάδα βρίσκεται στην κορυφή της παγκόσμιας ναυτιλίας. Έγινα ναυτικός γιατί η θάλασσα μου χάρισε ελευθερία, δημιουργία. Γνώρισα ανθρώπους, ανακάλυψα νέους τόπους, δημιούργησα αποικίες, πήρα μέρος σε πολέμους. Έγραψα ιστορία. Αφιέρωσα τη ζωή μου στη θάλασσα. Αλλά τώρα ήρθε η ώρα να διαφυλάξω την ιστορία μου και την κληρονομιά μου. Εδώ, στο Ναυτικό Μουσείο Καβάλας. Φύλαξα έργα σφραγισμένα με την ευλογία του ανθρώπινου πνεύματος που θα σώζονται στην αιωνιότητα. Σε αυτό το χώρο, στη δημοτική καπναποθήκη που παραχώρησε ο Δήμος Καβάλας, κρατώ το πνεύμα της ελληνικής και καβαλιώτικης ναυτιλίας ζωντανό για να το παραδώσω στα παιδιά μας που πρέπει να μάθουν να αγαπούν τη θάλασσα και την αυτοσύνη. Έτος ίδρυσης 2005. Με τα χέρια τους, με παραδοσιακά εργαλεία και με μαστοριά, οι καραβομαραγκοί της Καβάλας σμήλευσαν το ξύλο, κατασκεύασαν σκαριά και σκαριά για να μπορώ να χαίρομαι τη θάλασσα. Ταξίδεψα τις θάλασσες με ό,τι σκάφος βάλει ο νου σου. Στα αρχαία χρόνια κοπηλάτησα σε μια τριήρη. Πολέμησα τους Πέρσες στις ελληνικές θάλασσες, συνθλίβοντας τα σκάφη τους. Με μια τρικάταρτη μπομπάρδα τον 18ο αιώνα μετέφερα του κόσμου τα αγαθά από πόλη σε πόλη σε όλη τη Μεσόγειο. Με ένα τρεχαντήρι ψάρεψα τη φρεσκάδα του Αιγαίου. Ταξίδεψα στα πέρατα του κόσμου και μετέφερα ανθρώπους σε νέα μέρη. Μετέδωσα τον πολιτισμό και εξάπλωσα το εμπόριο. Κουβάλισα αγαθά και πολύτιμες ύλες. Φώτισα τα σκοτάδια της θάλασσας με φανούς και προβολείς. Αγκυροβόλησα στα πιο δύσκολα λιμάνια με ταραγμένες θάλασσες και ομίχλες χάρη στα όργανα ναυσιπλοείας που είχα. Το σφύριγμα, ο ήχος της καμπάνας μου και η φωνή μου ακούστηκαν στη μοναξιά και την απεραντοσύνη της θάλασσας. Τα αστέρια, οι πυξίδες, οι χάρτες και όλων των ειδών τα όργανα μου έδειξαν τον δρόμο προς τη σωστή κατεύθυνση σε όλες τις καιρικές συνθήκες. Είδα από μακριά μέρη άγωνα, ακατοίκητα, βράχους και ξερονίσια. Μέτρησα το βάθος και το νερό της θάλασσας. Είδα και ένιωσα τον κίνδυνο που παραμόνευε σε κάθε άγριο κύμα.
αργότερα μπορούσα να μιλάω με όλο τον κόσμο χάρη στα ραδιοκύματα και να συνεννοούμε πιο εύκολα και γρήγορα. Μπορούσα να εντοπίσω τη θέση μου με ακρίβεια. Έγγραφα, διπλώματα και βιβλία συμπληρώνουν και γράφουν την ιστορία μου. Έλα και εσύ να ζήσεις την ιστορία μου, εδώ, στο Ναυτικό Μουσείο Καβάλας.